Στο θέμα των δασικών χαρτών θα περάσουμε τώρα προς ώρας και με την προθεσμία να εκπνέει στο τέλος του μήνα, μόλις ένα ελάχιστο μέρος ιδιοκτητών της Κρήτης έχει καταθέσει ενστάσεις, γεγονός που πυροδοτεί τον κίνδυνο να χαθούν περιουσίες. Πάμε να δούμε πού βρισκόμαστε και κυρίως ποια θα είναι η πραγματικότητα από 1η Ιουνίου σε περίπτωση που δεν δοθεί εκ νέου παράταση. Να καλησπέρισω τον κύριο Νίκο Κοντζαμπασάκη, δικηγόρος, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ασχοληθεί ενδελεχώς με το θέμα. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Καλησπέρα σας, καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, πρόσφατα κάνατε και μία αιχμηρότατη ανάρτηση. Κάνατε λόγο για ένα δασικό χάρτη έκτρωμα και για μη επαρκή αντιμετώπιση του ιδιοκτησιακού προβλήματος. Ναι, είναι περσινά τα σταφεία και μάλιστα είναι πολύ ξινότερα από ό,τι θα περίμενε κανείς. Η θέση μου περί εκτρώματος παραμένει και δυστυχώς παραμένει παρά τις υποτιθέμενες και φερόμενες διορθώσεις που θα γινόταν στους χάρτες, τις οποίες περιμέναμε ως, αν θέλετε, δροσιά μέσα στον κάψωνα. Από ό,τι φαίνεται, τα πράγματα πολλές φορές είναι και χειρότερα από ό,τι ήταν πριν ένα χρόνο. Και μάλιστα δεν είναι απλώς χειρότερα, ενώ ότι οι διορθώσεις που έγιναν στο χάρτη είναι απειροελάχιστες, είναι πάρα πολύ συγκεκριμένες. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις έχουμε διορθώσει και επιταχύρω, δηλαδή οι γεωργικές εκτάσεις πέρυσι σήμερα είναι δασικές. Και το τραγικότερο όλο βέβαια είναι ότι έχουμε μια ασφυκτική προθεσμία, ενώ οι πολίτες περίμεναν με βάση τις διαβεβαιώσεις της πολιτείας και των εκπροσώπων της ότι θα υπάρξουν διορθώσεις και κυρίως θα υπάρξει το νομοθετικό πλαίσιο που θα επιτρέπει τις αυτεπάγγελτες διορθώσεις χωρίς αντιρρήσεις, κόστος, ταλαιπωρία, ειδικά αυτή την περίοδο για τους πολίτες, οι οποίοι βρίσκονται σήμερα μέσα στον κάψωνα με μια ψυχρολουσία, χωρίς να έχουν διορθωθεί οι χάρτες, με ένα νομοθετικό πλαίσιο και κάποιες παρεμβάσεις εξαιρετικά συγκεκριμένες και αν θέλετε λίγες για το μέγεθος του προβλήματος, με εκπνέει προθεσμία στις 31 Μαΐου και να κινδυνεύει βεβαίως να υποστούν τα επιχείρη αυτής της αβελτηρίας. Και πώς με όλα αυτά τα δεδομένα που μας περιγράψατε θα τρέξει μέχρι το τέλος του μήνα το διαδικαστικό? Έχουμε βέβαια και αιτήσεις για παράταση να πέφτουν βροχιδών και από κατατόπους δικηγορικούς συλλόγους της χώρας και από την ΠΕΔ Κρήτης. Έχουμε και κοινοβουλευτικές παρεμβάσεις για το θέμα. Για την ώρα το Υπουργείο παρουσιάζει μια άτεγκτη στάση. Δεν ξέρω αν τουλάχιστον εκτιμάτε ότι μπορεί έστω και στο παραένα να γίνει κάτι καλύτερο και πόσος πρέπει να είναι αυτός ο επιπλέον χρόνος που θα δοθεί? Μία λέξη θα σας πω μόνο και επ' αυτού αρκεί αυτό που έλεγε ο Βίσμαρκ, ο μέγιστος, ότι όσο διαφωνεί κανείς με την πραγματικότητα, τόσο το χειρότερο για την πραγματικότητα. Και αυτό περικλεί τη θέση του Υπουργείου, που είναι το μοναδικό και μάλιστα ο κρίσιμος κεντρικός φορέας της πολιτείας πάνω στο ζήτημα, που δεν αντιλαμβάνεται την ανάγκη παράτασης του ελάχιστου δηλαδή και αυτονόητου στην υποβολή αντιρρήσεων στους δασικούς χάρτες. Θα σας πω μόνο ότι ως και η Ελληνική Δασολογική Εταιρεία, δηλαδή κατεξοχήν ενδιαφερόμενη για την προστασία των δασών, έχουν με επίσημη ανακοίνωσή τους, πέραν της αυτοδιοίκησης, των δικηγορικών συλλόγων, των παραγωγικών φορέων, των βουλευτών, των κομμάτων, πραγματικά το Υπουργείο είναι σε γυάλα ή νομίζω ότι εμείς όλοι οι άλλοι είμαστε σε γυάλα? Κοιτάξτε, είχαμε μια κινητοποίηση κοινωνική, μια κινητοποίηση λαϊκή. Έρεξε σκομό πριν ένα χρόνο, όχι μόνο στην Κρήτη, σε όλη την Νότια Ελλάδα, γιατί κυρίως και στην Πανελλάδα, αλλά και κυρίως σε εμάς, έγινε κάποια στιγμή σαφές, παρά τις καταρχήν υπεκφυγές, ότι υπάρχει πέραν του δασικού και σοβαρό ιδιοκτησιακό πρόβλημα. Ήρθαν υπουργοί, υπήρξαν περιοδίες και υπήρξε μια διαβεβαίωση στους πολίτες ότι μην κάνετε ενστάσεις. Αυτό ήταν δημόσια διαβεβαίωση. Σωστά. Δεν χρειάζεται να ταλαιπωρηθείτε και να ξοδεύεστε. Εμείς θα κάνουμε ό,τι δεν μπορούμε για να μην ταλαιπωρήσετε. Δηλαδή θα διορθώσουμε τα λάθη. Αυτό εσάς, εμένα, τον οποιοδήποτε καλόπιστο πολίτη θα τον οδηγούσε να σπεύσει, να κάνει αντιρρήσεις, να υποβάλει αντιρρήσεις? Όχι βέβαια. Έρχεται η πολιτεία τον Απρίλιο, τέλεια Απριλίου του 22, δηλαδή προ 10 και 15 μέρες, και δημοσιεύει νέες πράξεις τροποποίησης των δασικών χαρτών και δεν τηρείται τη στοιχειώδη προθεσμία των 105 ημερών που προβλέπει ο νόμος ως διαδικασία αντιρρήσεων εν γέννης δασικούς χάρτες. Αλλά τι ταλαιπωρεί την πολιτεία, υποτίθεται η αναβολή? Ότι δεν θα είναι εντάξει στην μνημονιακή της υποχρέωση το Σεπτέμβριο του 2022, γιατί αυτό μας είπε ο κύριος Αμοιράς προχθές στην Βουλή. Και σας ερωτώ, αν δηλαδή τελειώσει η προθεσμία 31 Μαΐου του 2022, έχουν συγκροτηθεί επιτροπές για να εξετάσουν τις αντιρρήσεις που έχουν ήδη υποβληθεί? Δηλαδή ο χάρτης θα έχει κυρωθεί μέχρι το Σεπτέμβριο του 2022 ώστε να είναι εντάξει με την μνημονιακή της υποχρέωση η κυβέρνηση? Όταν ήδη είπε ο ίδιος ο κύριος Αμοιράς στη Βουλή, δείτε με, ότι από τις 174.000 ενστάσεις που είχαν υποβληθεί μέχρι το 2017 έχουν εξεταστεί μόνο οι 50.000, δηλαδή εκκρεμούν ήδη 124.000 ενστάσεις από το 2017. Συν όσες ενστάσεις και αντιρρήσεις έχουν ήδη υποβληθεί, που είναι προφανώς κάποιες δεκάδες χιλιάδες κατά το προηγούμενο έτος,
και θα τα έχει ολοκληρώσει αυτά η πολιτεία, θα έχει ελέγξει, θα έχει συγκροτήσει και θα έχει ελέγξει η ενδιάμεση διαδικασία που λέμε εμείς οι νομικοί, δηλαδή οι επιτροπές, των αντιρρήσεων τα πράγματα ώστε να ακυρωθεί ο χάρτης και να πάρουμε την επόμενη δόση των 750 εκατομμυρίων ευρώ. Άρα, κύριε Κουτσομπασάκη, πού λέγονται αυτά? Εκπνέει η προθεσμία. 1η Ιουνίου. Ποια είναι η πραγματικότητα, η νέα πραγματικότητα? Η πραγματικότητα είναι ότι στις 1 Ιουνίου, αν δεν δοθεί παράταση, θα ξυπνήσουν οι πολίτες και όχι μόνο οι πολίτες. Και οι Δήμοι και τα μοναστήρια και η περιφέρεια και οι δημόσιοι και οι ιδιωτικοί φορείς που είναι ιδιοκτήτες ακινήτων και θα δουν ένα γιγαντιαίο ποσοστό ιδιοκτησιών, κυρίως στα Χανιά και στο Ρέθμα, αλλά και στο Ηράκλειο και στο Λασίθι, να έχουν χαρακτηριστεί δασικά, να μην καλύπτονται οι περισσότερες από αυτές τις ιδιοκτησίες από τις τροπολογίες που έχει κάνει η κυβέρνηση ένα χρόνο τώρα, δηλαδή από το 48-19-21 και από το 49-15-22. Κυρίως ως προς τα ΑΔΕΛΤΑ και τους φερόμενους τίτλους ιδιοκτησίας μέχρι το 2001 και τα λοιπά. Είναι μια μεγάλη συζήτηση, μην κουράσουμε τους τηλεθεατές. Πάντως, ρυθμίσεις που αφορούν ένα πολύ μικρό ποσοστό ιδιοκτησιών και θα ξυπνήσει η Κρήτη και τα νησιά μας βεβαίως και τα Δωδεκάνησα, αλλά για την Κρήτη που μας ενδιαφέρει σήμερα και μιλούμε, και θα είναι κάτοικοι Άλπαιων. Θα είναι κάτοικοι και Ελβετίας, χωρίς όμως τα προνόμια των κατοίκων της Ελβετίας. Πιο απλά δεν μπορώ να σας το πω. Και μέσα σε όλη μόνη αυτή... δυνατότητα που θα υπάρχει για να αντιληφθείτε. Ναι. Γιατί μιλάμε, είναι να προσφύγει ο πολίτης κατά του χάρτη στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Όταν όμως δεν έχει υποβάλει αντιρρήσεις, δεν μπορείς στο Συμβούλιο της Επικρατείας, αυτή είναι πάγια νομολογία του, να πας το πρώτον για πρώτη φορά και να λες: ξέρετε, δεν είναι δασική έκτασή μου, είναι καλλιεργήσιμη, σπερνώ το 1960 κτλ. Αυτά έχουν τελειώσει, αφού δεν τα έχει προβάλει ήδη κατά την προδικασία εγκαίρως με αντιρρήσεις. Άρα στην πραγματικότητα πρόκειται για κεφαλοκλείδωμα και ξαφνικό θάνατο. Όπως λέμε στην ιατρική. Είναι αυτή και η συγκυρία, είναι και η συγκυρία που δεν πρέπει να ξεχνάμε, η οικονομική, που είναι πολύ δύσκολη και στενή για τις περισσότερες οικογένειες, για όλους μας. Υπάρχει δηλαδή και ένα κόστος που αφορά τις ενστάσεις και τα τοπογραφικά, το οποίο δεν πρέπει να το περνάμε έτσι μόνο, απλά, στα ψηλά γράμματα. Θέλω όμως να σας ρωτήσω, αν πιστεύετε ότι μέχρι ένα ποσοστό υπάρχει και ένα έλλειμμα επικοινωνιακό, πέρα από τις στρεβλώσεις που καταγράφουμε. Υπάρχει και αυτή η λανθασμένη κουλτούρα του Έλληνα που πάμε από παράταση σε παράταση χωρίς να κινητοποιούμαστε? Θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι σε αυτή την κουλτούρα η ίδια η πολιτική τάξη και η δημόσια διοίκηση εκπαίδευσε τους πολίτες. Θέλω να πω ότι σε πολύ σοβαρότερα ζητήματα, σε πολύ σοβαρά μάλλον ζητήματα, η ίδια η πολιτεία δίνει παρατάσεις στον εαυτό της. Σας θυμίζω επί παραδείγματι, γιατί δεν φταίει ο πολίτης, αν θέλουμε ευνομούμενη πολιτεία, είναι διαδραστική σχέση, είναι σούστα όπως λέμε στην Κρήτη. Όπως η πολιτεία δίνει στον εαυτό της παρατάσεις στους ελέγχους των φορολογικών υποθέσεων, και έτσι ο πολίτης μπορεί να ξυπνήσει μάλλον στη δεύτερη γενιά και να βρεθεί χρεωμένος στο δημόσιο. Είναι γνωστό το σύστημα εδώ και 30 χρόνια. Οπότε λίγη πενταετία και δεν έχει προλάβει η φορολογική διοίκηση να ελέγξει τους φακέλους που προηγούμενης πενταετίας. Δίνει και μια παράταση για την επόμενη πενταετία και μετά τα εξής. Λοιπόν, προφανώς για να νομοποιήσει ηθικά και πολιτικά η πολιτεία τη δική της αυτοκρατορία, έχει κακομάθει και τους πολίτες. Εδώ όμως κοιτάξτε, δεν μιλούμε για μια επιμέρους τρέχουσα δικική διαδικασία. Εδώ μιλούμε για μια διαδικασία που θα καθορίσει την ιδιοκτησία δεκάδων, εκατοντάδων χιλιάδων πολιτών και το μέλλον ενός μεγάλου τμήματος της χώρας. Ναι, έτσι. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι δασικοί χάρτες και κτηματολόγιο αποτελούν συνταγματική και συμβατική υποχρέωση της χώρας. Δηλαδή, και αν δεν κάνω λάθος, με διορθώνετε, πρέπει να είμαστε και τελευταίοι στην κατάταξη την ευρωπαϊκή. Ναι, αλλά δεν θα πληρώσει ο πολίτης εκείνος, το οποίο μέσα σε μια σπουδή για κάτι που δεν έγινε 50 χρόνια από τρεις γενιές νωρίτερα ή που έγινε κατά το δοκούν από την εκάστοτε πολιτική εξουσία, βρίσκεται σήμερα προεκπλήξως. Όταν δείτε με, ο δασικός χάρτης, αν κλείσει στις 1 Ιουνίου και δεν υπάρξει παράταση για αυτόν που έχει χαρακτηριστεί δασικό το ακίνητό του, υποθηκεύεται και στο κτηματολόγιο η σχετική δήλωση της ιδιοκτησίας του. Εδώ δεν πρόκειται για μια μνημονιακή υποχρέωση της χώρας. Κλείνουμε το δασικό χάρτη. Κλείνουμε το δασικό χάρτη σημαίνει υποθηκεύομαι να αρκοθετούμε και το ιδιοκτησιακό δικαίωμα των πολιτών. Καταλαβαίνετε ότι η χώρα τράβηξε 10 χρόνια μαρτυρίου μέσα στα μνημόνια και μέσα στις υποχρεώσεις με τους δανειστές. Δεν είναι απλώς μια υποχρέωση συγχώνευση δύο οργανισμών του δημοσίου που πρέπει να την επισπεύσουμε για να πάρω μια δόση. Είναι καθοριστικό και καταλυτικό ζήτημα για την κοινωνική συνοχή και την ανάπτυξη της χώρας, δηλαδή για την ίδια την επιβίωσή της στο μέλλον. Και δεν θα έπρεπε οποιαδήποτε κυβέρνηση. Δεν θα έπρεπε να δεσμεύεται εύκολα στους θεσμούς ότι ξέρετε κάτι μέχρι τον Αύγουστο, μέχρι τον Σεπτέμβριο θα το τελειώσω. Ένα ζήτημα που κράτησε 100 χρόνια, όπως πολύ σωστά λέτε, δεν μπορεί να κλείσει 6 και 8 μήνες όταν έχεις υποστελέχωση στα δασαρχεία και δεν έχεις συγκροτήσει ακόμα τις επιτροπές.